Καλησπέρα σε όλους και όλες. Ο Δήμαρχος περιέγραψε όλο το χρονικό της αδελφοποίησης του Σπιταλείου της Μεσίνης με το Σπιτάλι της Λεμεσού της Κύπρου. Ο συνδετήριος κρίκος στο ξεκίνημα ήταν οι δύο πρόεδροι, ο πρόεδρος του Σπιταλείου Μεσίνης και ο διαχρονικός πρόεδρος, γιατί εδώ έχουμε και αλλαγή, αλλά και ο Βασίλης και ο Γιάννης συνέχισαν αυτή την πορεία. Ο δε αδερφός και φίλος πρόεδρος του συμπλέγματος αλλά και της κοινότητας του Σπιταλείου είναι ο Ανδρέας ο Κωνσταντίνου, ο οποίος κρατάει ζωντανή αυτή την σχέση, και φυσικά και ο Δήμαρχος Μεσίνης. Ενδιάμεσα περιεγράφησαν τα γεγονότα. Εγώ θέλω να εκφράσω τη χαρά μου που συνεχίζεται αυτή η φιλία, η συνεργασία μεταξύ των δύο περιοχών, και αυτό δείχνει και το δρόμο για περισσότερες συνεργασίες και με την ευρύτερη περιοχή. Εγώ προσωπικά έχω και έναν άλλο λόγο να είμαι χαρούμενος, γιατί πηγαίνω πιο συχνά, επειδή η κόρη μου δουλεύει στο Νεάπολη Πανεπιστήμιο της Πάμφους, διδάσκει εκεί, και είμαι πολύ χαρούμενος κάθε φορά που πηγαίνω στην Κύπρο, και πάντα βέβαια βλέπω τον Ανδρέα και όλους τους φίλους που ήρθαν από εκεί. Να συγχαρώ και τους δύο πολιτιστικούς συλλόγους που ομορφαίνουν την σημερινή βραδιά, και είμαστε εδώ να σας χαρούμε, να σας καλωσορίσουμε τους εκ Κύπρου, και εύχομαι να περάσετε αυτές τις επόμενες μέρες